Γεια σας, είμαι η Έλενα. Σήμερα είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί θα πάμε σε ένα ξεχωριστό χωριό της Κύπρου, το Στατόν Άγιο Φώτιο. Στην πραγματικότητα πρόκειται για δύο κοντινά χωριά που ενώθηκαν το 1973 στην περιοχή Αμπελίτης, όπου βρίσκεται και σήμερα το χωριό. Στην κοινότητα Στατού Αγίου Φωτίου υπάρχουν 4 εινοποιεία, τα οποία παράγουν εξαιρετικής ποιότητας κρασί. Παράλληλα υπάρχουν γύρω στις 10 βιοτεχνίες από γλυκά του κουταλιού, τραχανά, σουσούκων, αλαντικά. Θα χαρίσουμε 6 πακέτα με 2 μπουκάλες καταπληκτικών κρασί σε 6 τυχερούς από εσάς, προσφορά του εινοποιείου Κογιός. Μείνετε μαζί μας και στη συνέχεια του βίντεο θα σας πούμε τι θα κάνετε για να τα κερδίσετε. Ο κύριος Μάριος Κογιός σήμερα μας υποσχέθηκε να μας πει τα μυστικά πώς θα καταλάβουμε το καλό ποιοτικό κρασί. Είναι η ώρα που θα ανοίξουμε και θα δοκιμάσουμε έναν κρασί. Όσον κόπο έκαναμε μέχρι τώρα, 4, 5, 6 χρόνια για αυτόν το κρασί, η καλύτερη στιγμή, καμιά φορά μπορεί να είναι και χειρότερη, αλλά η καλύτερη στιγμή είναι η ώρα που θα ανοίξεις να δοκιμάσεις, να δεις το αποτέλεσμα που είχες όλα αυτά τα χρόνια που περίμενε να δημιουργήσεις έναν κρασί. Παίρνουμε το μπουκάλι με προσοχή, χωρίς να το κουνούμε πολύ, με έναν σεβασμό και μία προσοχή για να μην ανησυχήσουμε το κρασί το οποίο εκοιμάτουν και παλαιώνε για 5-6 χρόνια. Λοιπόν, ανοίγουμε το κρασί χωρίς να περάσει από κάτω το τυρπουσό. Το βιδώνουμε στο φελό μέχρι εκεί που δεν θα περάσει από κάτω. Γιατί αν περάσει από κάτω, πέφτουν κομματάκια φελού μέσα στο κρασί. Το ανοίγουμε με προσοχή και χωρίς να κάνει εκείνον το συνηθισμένο παμ. Δεν πρέπει να το κάνει αυτό. Θα ανοίξει πολύ ήσυχα, πάρα πολύ ήσυχα και θα βγει με τα μεγάλης προσοχής ο φελός. Χαρακτηριστικό του αν ένα μπουκάλι κρασί είναι καλό ή όχι είναι ο φελός. Μόλις τον βγάλει, αυτός που τον βγάζει τον μυρίζεται, γιατί αν έχει οποιοδήποτε πρόβλημα το κρασί θα μυρίζει σίγουρα ο φελός. Αν ο φελός μυρίζει ωραία, ευχάριστα, σημαίνει το κρασί μας είναι καλό. Τώρα, αν έχει παλαιώσει σωστά ή αν ακόμα είναι φρέσκο, αυτό θα φανεί στο στόμα. Από το φελό βλέπεις αν μυρίζει ωραία και αν είναι ευχάριστο το άρωμα του. Αν δεν έχεις κανένα πρόβλημα δηλαδή μέσα στην μπουκάλα ή κανένα πρόβλημα με το φελό σου. Γιατί πάρα πολλές φορές ένα μπουκάλι εξαιρετικό κρασί το καταστρέφει ένας κακός φελός. Ακολούθως, μετά το άνοιγμα, να πω ο φελός είναι ικανοποιητικός, είναι καλός και δεν έχουμε κάτι αρνητικό, το κρασί θα μπει στο ποτήρι με προσοχή και σιγά σιγά και όχι πάρα πολύ ποσότητα. Ουσιαστικά μπαίνει κρασί στο ποτήρι μέχρι εκεί που είναι το πλατύτερο σημείο του ποτηριού. Λίγο πιο κάτω από το πλατύτερο σημείο. Για να μπορούμε μετά να έχουμε τον χώρο να το γυρίσουμε το κρασί στο ποτήρι και ακολούθως να το δοκιμάσουμε. Τώρα, ο τρόπος που δοκιμάζουμε ένα κρασί, το κρασί είναι φυσικό προϊόν. Συνεπώς, λαμβάνουν μέρος όλες μας οι αισθήσεις. Πρώτη αίσθηση είναι η όραση. Το βλέπεις στο ποτήρι και βλέπεις το χρώμα του αν είναι καθαρό και κρυστάλλινο. Είναι κάτι που πρόκειται να το πιείς. Συνεπώς, μπορεί να έχει μέσα ξένα σώματα. Μπορεί να έχει κάτι το οποίο θα σε ενοχλήσει. Πρώτα το βλέπεις ότι είναι καθαρό κρυστάλλινο. Ακολούθως, αφού πρόκειται να το πιείς, ασυναίσθητα πρώτα, πρέπει να το μυριστείς. Μπορεί να είναι χαλασμένο, μπορεί να έχει κάτι αρνητικό. Το φέρνεις στη μύτη σου, το μυρίζεσαι, το γυρνάς για να απελευθερώσει τα αρώματα του και το ξαναμυρίζεσαι. Μετά, αφού το μυρίσουμε το κρασί και είναι ικανοποιητική μυρωδιά, το βάζουμε στο στόμα, το απλώνουμε σε όλη μας τη γλώσσα για να δούμε τη γεύση του και μετά το καταπίνουμε. Το καταπίνουμε εφόσον δεν έχει κάτι αρνητικό. Και πάλι, μπορεί να σου φανεί ξινό, μπορεί να σου φανεί στιφό, μπορεί να μην σου αρέσει, εκεί μπορείς σε ένα δοχείο να το φτύσεις και να μην το καταπιείς. Αφού το καταπιούμε όμως είναι καλό και μας ικανοποιεί και το καταπιούμε, μένει στο στόμα μας το aftertaste, η επίγευση στα ελληνικά και εκεί μετρούμε πόση διάρκεια έχει η επίγευση. Αν χάνεται αμέσως ή αν έχει μια έτσι μακρά απολαυστική διάρκεια στο στόμα. Αυτή είναι η διαδικασία δοκιμασίας ενός κρασιού και αυτή πρέπει να τηρούμε όλοι. Είναι μεγάλο λάθος σε κάποιες περιπτώσεις, βλέπω πολύ κόσμο
να παίρνει το ποτήρι με το χέρι του από το γυαλί. Το ποτήρι το παίρνουν πάντα από το πόδι και ποτέ από το γυαλί, γιατί αν το πάρουμε από το γυαλί, μας χαλά την καθαρότητα που έχει το γυαλί για να φαίνεται το κρασί μας και το κρασί παίρνει θερμότητα από το χέρι μας και αλλάζει η θερμοκρασία του. Γι' αυτό τα ποτήρια του κρασιού έχουν όλα πόδι. Το εινοποιείο είναι ανοιχτό από Δευτέρα μέχρι Σάββατο για τους επισκέπτες για δοκιμασία κρασιού για wine tasting, από η ώρα 8.30 το πρωί μέχρι η ώρα 4 το απόγευμα και δεχόμεθα επισκέπτες για ξενάγηση και για δοκιμασία του κρασιού. Όσοι θέλουν να φάνε στο εστιατόριο που λειτουργεί μέσα στο εινοποιείο, κάνουν την κράτηση 1-2 μέρες πριν για να ξέρουμε πόσα άτομα θα ταΐσουμε για να μαγειρευτεί το ανάλογο φαγητό. Κύριε Μάρια, μπορείτε να μας πείτε λίγα λόγια πώς ξεκίνησε το εινοποιείο? Το εινοποιείο Κολλιός ξεκίνησε το 1999 σε μια προσπάθεια της οικογένειας να κρατηθούμε στην Ήπεθρο. Ξεκίνησε το εινοποιείο, σιγά σιγά σταθεροποιήθηκε, έχει ένα όνομα στην αγορά, τα παιδιά παραμείναν κοντά μας. Ο αδερφός μου ο Λεωνίδας είναι υπεύθυνος για τις πωλήσεις, εγώ για την παραγωγή. Βασικές ποικιλίες του εινοποιείου είναι το κυπριακό μαραθευτικό, στο οποίο είμαστε και ο μεγαλύτερος καλλιεργητής της Κύπρου σήμερα. Σε μαραθευτικό, με βιολογικές καλλιέργειες μαραθευτικού, ακολουθεί το ξυνιστέρι και ακολούθως οι κυπριακές ποικιλίες όπως είναι το σπορτικό, με έναν καινούριο κρασί σχετικά για το εινοποιείο, μόνο 4 χρόνια έχει που το δημιουργήσαμε το σπορτικό, και ακολουθούν οι ξένες ποικιλίες όπως είναι το Σιράζ, Καμπερνέ, Μερλό. Εδώ βρισκόμαστε στην κάβα του εινοποιείου, είναι ο χώρος παλαίωσης του κόκκινου κρασιού. Η κάβα είναι ένας χώρος αποκλειστικά για κόκκινο κρασί και όχι για λευκό, γιατί τα λευκά κρασιά δεν χρειάζονται παλαίωση, συνεπώς τα συντηρούμε σε ψυχτικό θάλαμο στους 7 βαθμούς. Η κάβα έχει θερμοκρασία 16 με 18 βαθμούς για να βοηθήσει το κόκκινο κρασί να παλαιώσει. Έναν καλό κόκκινο τουλάχιστον θέλει 4 με 5 χρόνια για να μπορεί να το δημιουργήσεις, για να το βγάλεις στην αγορά. Ένα λευκό, έστω και 3 μήνες μετά την παραλαβή στα φυλλιό, μπορείς να το δώσεις στην αγορά φρέσκο λουλουδάτο. Λοιπόν, εδώ είναι τα δρίνα βαρέλια παλαίωσης του κόκκινου κρασιού. Τα βαρέλια είναι όλα εισαγόμενα γιατί στην Κύπρο δεν έχουμε. Μπορείτε να μας πείτε τα μυστικά του καλού κρασιού, ποιοτικού καλού κρασιού? Για να φτιάξεις καλό κρασί πρέπει πρώτα να έχεις καλό σταφύλι. Είναι μια ιστορία η οποία για να την πετύχεις θέλει πολλά χρόνια αγώνα και προσπάθειας για να έχεις το καλό σταφύλι, το ποιοτικό, για να φτιάξεις καλό κρασί. Συνεπώς το κρασί δεν ξεκινά στο εινοποιείο, ξεκινά στο αμπέλ. Και πάνω απ' όλα είναι η αγάπη σου για αυτόν που κάνεις. Το κρασί σου είναι ο εαυτός σου. Βάζεις σε αυτόν τα καλύτερα στοιχεία της γης σου και του τόπου σου, μαζί με τη φροντίδα σου και την αγάπη σου, για να μεγαλώσεις έναν κρασί όπως το μωρό σου. Το νερό, από ό,τι βλέπετε εδώ, είναι μια φυσική πηγή η οποία βρέθηκε κατά την εσκαφή του κτηρίου. Όταν ξεκινήσαμε, οι μπουλτόζοι έκαναν την εσκαφή για τα θεμέλια του κτηρίου, αυτό το νερό έβγαινε από το βράχο. Για να είμαστε ειλικρινείς, περιμέναμε να σταματήσει, γιατί δεν είναι πολύ βαθιά. Είμαστε γύρω στα 25 πόδια κάτω. Δεν περιμέναμε ότι αυτό το πράγμα θα έμενε τόσα χρόνια. Έχει 20-21 χρόνων τώρα που τρέχει ασταμάτητα, είναι φυσική πηγή. Ελπίζουμε μην τυχόν και σταματήσει, διότι είναι σαν το δώρο Θεού. Τελικά μας έδωσε στην κάβα την κατάλληλη υγρασία που χρειάζεται ο χώρος, χωρίς να χρειάζεται να δώσουμε μηχανικό ή γραντήρα στην κάβα. Από εδώ φαίνεται και πώς είναι το υπέδαφος του βουνού. Δεν είναι χώμα, είναι πέτρα. Και αυτή η πέτρα λειτουργεί όπως το σφουγγάρι. Παίρνει το νερό από τη βροχή το χειμώνα και το συγκρατεί για όλο το καλοκαίρι. Και αυτός είναι και ο λόγος που έχουμε καλά ξηρικά αμπέλια χωρίς άρδευση. Συγκρατεί το πέτρωμα μόνο του το νερό και οι ρίζες του αμπελιού βρίσκουν την κατάλληλη υγρασία χωρίς να θέλει να ποτίζουμε τα αμπέλια μας. Ο πρώτος διδάξας σε μένα το πώς θα πίνεις και πώς θα φτιάξεις κρασί ήταν η γιαγιά μου η Περσεφόνη, η μάνα της μάνας μου. Συνεπώς, όταν ήρθε η ώρα να δώσουμε όνομα στο κρασί,
θυμηθήκαμε τη γιαγιά η οποία μου είπε να σε μάθω γεια μου να κάνεις κρασί, να πίνεις, να μας αθυμάσαι. Ήταν η ώρα να θυμηθώ τη γιαγιά. Και είπα το κρασί θα ονομαστεί Περσεφόνη. Για να κερδίσετε τα 2 μπουκάλια κρασί προσφορά του Ινοποιού Κογιός, θα πρέπει να εγγραφτείτε στο κανάλι μας, να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις πατώντας το κουδουνάκι και να κάνετε like στο βίντεο. Θα επιλέξουμε 6 τυχερούς από εσάς τις 26 του Δεκέμβρη του 2020 και θα σας τα στείλουμε στη διευθύνση που θα μας δώσετε. Για περισσότερες πληροφορίες υπάρχουν κάτω από το βίντεο. Επόμενη στάση, το Μουσείο Πολιτιστικής Κληρονομιάς του χωριού. Μαζί μας είναι ο κοινοτάρχης του χωριού, κύριος Μιχάλης Κίμωνας. Κύριε Μιχάλη, θέλετε να μας πείτε πού βρισκόμαστε? Βρισκόμαστε στο Μουσείο Πολιτιστικής Κληρονομιάς, στο Στάδον Άγιο Φώτιον. Μπορεί ο επισκέπτης να βρει εδώ την παράδοση της υπαίθρου και ταυτόχρονα να δει και τις 2 προσωπικότητες της κοινότητας μας, όπως είναι ο Στέλιος Κυριακίδης, ο μαραθωνοδρόμος του 46, ο νικητής του μαραθώνιου δρόμου του 46 στην Βοστόνη και ο Αρχιεπίσκοπος Χρυσόστομος ο πρώτος. Εδώ ο χώρος βρισκόμαστε Ο χώρος εδώ είναι η αναπαράσταση βασικά του παλιού δημοτικού σχολείου με τα παλιά τα θρανία, τα έπιπλα. Κύριε Μιχάλη, εδώ πού βρισκόμαστε? Εδώ είμαστε στην αίθουσα η οποία είναι η αναπαράσταση ενός παλιού σπιτιού της δεκαετίας του 30-40. Έχει όλα τα αντικείμενα της εποχής. Το κρεβάτι το οποίο είναι όπως ήταν τα κρεβάτια της εποχής τότε. Είναι παλιό. Είναι παλιό κρεβάτι. Το κρεβατάκι του μωρού που ήταν δίπλα από το κρεβάτι για να μπορεί να το... η κούνια βασικά. Και αυτή είναι από ο πρώτος που ο μωρό που έβαλα μέσα είναι σήμερα 70 χρονών. Είναι 70 χρονών κρεβατάκι, απλώς το αναπαλαιώσαμε. Όλα τα σπίτια της εποχής είχαν την βούφα. Εδώ είναι η νύφη και ο γαμπρός. Το νυφικό είπες ότι είναι... Το νυφικό είναι δώρο από την κυρία Ελένη και την κυρία Μαρούλα Ιωάννου. Είναι της μητέρας τους και χρονολογείται τουλάχιστον 90 χρονών. Και βλέπουμε ότι χρησιμοποιούσαν και το παραδοσιακό τρόπο του σμιλί. Είναι όλα τα σκεύη εδώ που χρειάζεται μια οικογένεια. Για το νερό, για το νερό, για το λάδι, για το κρασί, για οι κασαρόλες, οι χαλκομαΐρισσες, οι κούζες, λαμιτζάνες. Εδώ είναι η μηχανή που αλέγαν τα σταφύλια, το βαρέλι για το κρασί, τα κοφίνια που έγιναν τότε και οι λαμιτζάνες που έμπαιναν το κρασί ή το λάδι. Κοφίνια που μετάφερα φανταζομαι το σταφύλι. Τα κοφίνια που μεταφέραν, ναι. Εδώ είναι γκαζανάκι για ζιβανία. Μικρό γκαζάνι για ζιβανία. Και εδώ είναι η μακαρίτισσα. Μακαρίτισσα. Ποια είναι η μακαρίτισσα? Και βάζει πάνω να δεις. Πού? Πάνω. Ταμείο. Το ταμείο, τα βερεσέτια. Έχω ακούσει για το φεστιβάλ σας, τα χνάρια της παράδοσης. Θέλετε να μας πείτε λίγα λόγια πότε γίνεται, τι περιλαμβάνει το φεστιβάλ? Το 2021 θα είναι στις 19 του Σεπτέμβρη. Το αγροτικό φεστιβάλ ξεκίνησε το 2010. Φτάσαμε το 2019, μετά από 10 χρόνια, να έχουμε συμμετοχή περίπου 10.000 κόσμων. Έχει ο κόσμος την ευκαιρία να δει την παραγωγή των παραδοσιακών προϊόντων, καθώς και παλιά παραδοσιακά επαγγέλματα, όπως είναι το όργωμα με τα βόδια, το αλώνεμα με τα βόδια, το σκαρπάρι στην πράξη, το γκαλικά να γκαλικώνει τα ζώα. Ταυτόχρονα υπάρχουν και παιχνιδότοπος για τα μικρά παιδιά, υπάρχουν παράθεση παραδοσιακών προϊόντων τα οποία τα κερνάει ο σύνδεσμος και ταυτόχρονα μπορεί ο επισκέπτης να αγοράσει.
Πέραν από τη γεωργία και τη κτηνοτροφία, οι κάτοικοι ασχολούνται με την παρασκευή προϊόντων. Η κυρία Φρυδερίκη μας ξεναγεί στην οικογενειακή της επιχείρηση. Φέρνουμε το κρέας, κόβουμε το, αλέθουμε το, ξεκοκαλίζουμε το, αλέθουμε το, αλατίζουμε το, βάλουμε το στο κρασί 4-5 μέρες και μετά περνούμε τα λουκάνικα με τα μπαχαρικά τους. Παράγουμε το κρασί ήδη. Παράγουν το κρασί τους, είναι γνήσιο, δεν έχει τίποτε μέσα το κρασί μας. φτιάχνουν τα λουκάνικα, το σιουσούκο τους, το παλουζέ. Το άσπρο μας το σταφύλι κάνουμε το παλουζέ. Και φτιάχνετε και τσαμαρέλα. Και τσαμαρέλα, και λούντα, λουκάνικα, παστούρμα. Και πουλάτε τα τσι χύμα, Πουλούμε και χύμα και πακεταρισμένα. Ναι. Και το όνομα του... Και το όνομα του άντρα μου είναι Κώστας Χαραλάμου. Κώστας Χαραλάμου. Βρισκόμαστε στο γαλακτοκομείο Κατσουράς μαζί με την κυρία Γιαννούλα, η οποία θα μας εξηγήσει τι κάνουμε εδώ τώρα. Τώρα γίνεται εδώ στο χώρο η παραγωγή του χαλούμιου. Το γάλα φρέσκο, ζεσταίνεται. Βάζουμε ειδική πυθιά να γίνει να πήξει το γάλα. Μετά, όταν είναι έτοιμο να πήξει, το βάζουμε στον πάγκο. Είναι έτοιμα και μπορούμε να το χωρίσουμε. Η κυρία Γιαννούλα, αν και είναι από το Στατόν Άγιο Φώτιο, η οικογενειακή τους επιχείρηση βρίσκεται σε έναν κοντινό χωριό, τη Γαλαταριά. Δεν μπορούσαμε να μην επισκεφτούμε τη βιοτεχνία τους. Θέλαμε να δοκιμάσουμε το βραβευμένο τους χαλούμι. Πραγματικά άξιζε τον κόπο. Το απολαύσαμε. Ήμασταν και τυχεροί. Πετύχαμε την ώρα που έβγαζαν τα χαλούμια από το καζάνι και είχαμε την ευκαιρία να τα δοκιμάσουμε έτσι ζεστά και αχνιστά. Αν σας αρέσει το βίντεο, κάντε ένα like και γραφτείτε στο κανάλι μας για να μας στηρίξετε και να συνεχίσουμε. Παναγία μου, χιονιάζα μέσα. Το χαλούμι βγαίνει από το καζάνι με 90 βαθμούς. Μπαίνει στον πάγκο αποστηρωμένο και μετά έρχεται σε άλλο χώρο με ψυγείο για να το αλατίσουμε, να το διπλώσουμε. Κύριε Γιαννούλα, μπορείτε να μου κόψετε λίγο γιατί μυρίζει τέλεια και θέλω να το δοκιμάσω. Μετά να όσο θέλεις. Ευχαριστώ. Κύριε Γιαννούλα, είναι τέλειο. Τέλειο. Πολύ ωραίο. Όταν τελειώσαμε από τα χαλούμια, καθίσαμε να πιούμε τον καφέ μας, να ξεκουραστούμε και λίγο. Μας πρόσφεραν ζεστό παλουζέ, σούπα ντραχανά και μας ετοίμασαν τσάντα με προϊόντα από την παραγωγή τους για το σπίτι. Όπως και η κυρία Φρυδερίκη πιο πριν, που μας έδωσε λουκάνικα. Η φιλοξενία αυτών των ανθρώπων μας έχει εντυπωσιάσει. Είμαστε εδώ με την κυρία Γιαννούλα. Θα μας εξηγήσει τη διαδικασία παρασκευής του παλουζέ. Κυρία Γιαννούλα. Παρασκευή είναι χυμός από σταφύλι γνήσιο. Έχουμε το χυμό μας. Το χυμό μας είναι η αμαρουλιά μας εκταμένα. Και χτυπούμε το χυμό με το αλεύρι διαλύεται. Εδώ μέσα που το χτυπούμε. Ναι. Και μετά είναι καζάνι ειδικό για που ψήνεται χαλουζέ. Παλουζές. Και τώρα είναι έτοιμος ο σουκός. Ναι, θέλει ακόμα για να έρθει στο τόσο μικρή κάθε μέρα. Και η διαδικασία, το ξεκίνημα είναι έτσι. Τούτες, είναι κούλες. Και για πόσες μέρες βουτάς το μες στο... Θέλει ανάλογα με το πόσο θέλει να το χοντρίνει. Είναι 12 με 14 φορές βούτυμα, μπορεί να πάει και παραπάνω.
η διαδικασία. Είναι 14 φορές ή 14 ημέρες? 14 ημέρες. 14 κάθε μέρα, αν μπορείς... ημέρες, Ναι. όλες οι εργασίες, αλλά κάθε μέρα μια φορά. Κάθε μέρα μια φορά. Ναι. Και θέλει 14 φορές να τελειώσει. Και βουτάς τα όλα μαζί. Και βουτούμε τα φασάνα. Ναι. Έτσι. Τώρα ξεκινάς. Τούτο είναι το κοφτέρι που κάνουμε. Είναι το τελευταίο της παλιζές. Όταν τελειώσουμε από το σουζούκο, όταν μας μείνει μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για κοφτέρι. Και ξηραίνουμε το, είναι παλιζέ ή συνηθισμένη. Αγία Μονή. Ένα από τα αρχαιότερα μοναστήρια της Κύπρου. Η ίδρυσή της χρονολογείται από το πρώτο μισό του 4ου αιώνα. Σύμφωνα με γραπτές πηγές και αρχαιολογικά τεκμήρια, ο αρχαιελληνικός ναός της Ήρας που βρισκόταν εκεί μετατράπηκε σε χριστιανική εκκλησία της Θεοτόκου. Η Μονή ιδρύθηκε στα χρόνια του Μεγάλου Κωνσταντίνου από τον Άγιον Ευτύχιο με βοηθόν του τον Άγιον Νικόλαο, που ήταν τότε ακόμα λαϊκός. Πρόκειται για έναν πολύ όμορφο θρησκευτικό προορισμό που χαρίζει στον επισκέπτη ηρεμία και γαλήνη. Εδώ κοντά ζει και εργάζεται η κυρία Μυριάνθη Κωνσταντινίδου, διακεκριμένη αγιογράφος, μία από τις 63 καλύτερες του κόσμου. Πήγαμε στο εργαστήρι της και μας έδωσε λίγες πληροφορίες για τη δουλειά της. Εδώ είναι μια χρυσωμένη εικόνα με φύλλα χρυσού, που είναι 23 καράτια, 24, συνήθως αυτό χρησιμοποιώ. Αληθινού χρυσού. Αληθινό φύλλο χρυσού. Αληθινό ναι. φύλλο χρυσού. Ναι. Το έργο αυτό που βλέπετε είναι η Παναγία του Κίκου και γύρω-γύρω είναι παραστάσεις από της Αγίας Εβδομάδας, ο Ευαγγελισμός, η γέννηση του Χριστού και μετά η Αγία Εβδομάδα. Το έργο τούτο θα πάει σε μια μεγάλη γκαλερί στην Αμερική, όπως είχα πει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μας, ελπίζω να σας άρεσε και να το απολαύσατε. Γραφτείτε στο κανάλι μας πατώντας το κουμπί εγγραφής κάτω από το βίντεο για να δείτε τι άλλο σας ετοιμάζουμε. Γεια σας!